Παρουσία αγγέλων εντός ατμομηχανής. Όταν με την βαρύτητα του ανέμου που συναρπάζει τα φρόκαλα μέσα από τα πόδια των μανάδων εσάλπισε το πεφταστέρι τις τελευταίες εντολές των θεανθρώπων, σηκώθηκε υπερήφανος ο φθόγκος και με ευκαμψία τελείου μηχανικού λεπτολογήματος παρέσυρε την ευτυχία προς τα πελάγη μιας παμεγίστης παλιρίας. Τότε συνέβη να φτερνιστούν οι φυσιτήρες και όλα τα κήτη ανέστρεψαν τη κοιλιά τους και κατεποντίστησαν άφτανδρα τα περασμένα κουφάρια υπέρ της αναγεννήσεως της ευτυχίας, υπέρ της εκπληρώσεως των εσχατιών, υπέρ της ειρήνης, υπέρ της αμαυρώσεως, υπέρ της εκλάμψεως της αληθείας, υπέρ της κατισχύσεως των ρόδων και της μαγικής αράχνης, εν έτη χαράς για τον αιώνα των μεγάλων ολισθημάτων των κυμάτων επάνω στα στεκούμενα καράβια.